Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα λογαριασμό στο Facebook. Καταρχήν επισκεπτόμαστε τη σελίδα www.facebook.com. Εφόσον δεν έχετε λογαριασμό, αυτή είναι η σελίδα η οποία θα δείτε. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας με ελληνικούς ή αγγλικούς χαρακτήρες. Πρώτα το όνομα, στη συνέχεια το επίθετο. Βάζουμε το email το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε. Ξαναβάζουμε το email το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για λόγους ασφαλείας, για να εξασφαλίσει το Facebook ότι δεν είμαστε κάποια μηχανή η οποία κάνει αυτή τη διαδικασία, και βάζουμε ένα password το οποίο θα είναι το password το οποίο θα έχουμε στο Facebook. Στη συνέχεια επιλέγουμε το φύλο μας και την ημερομηνία γέννησής μας. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε να βάλουμε εδώ πέρα την αληθινή μας ημερομηνία, γιατί αυτή μπορεί να φαίνεται στην σελίδα μας, αλλά και γιατί για κάποιες φορές που θα χρειαστεί να κάνετε, θα είναι στοιχείο το οποίο μπορεί να σας το ζητήσει το Facebook για να μπορέσετε να μπείτε εφόσον έχει κάποιο πρόβλημα με τον λογαριασμό σας. Πατάμε λοιπόν sign up και περιμένουμε να δούμε τι θα μας απαντήσει το Facebook. Αυτή τη στιγμή το Facebook ψάχνει να δει αν υπάρχει κάποιος άλλος ο οποίος χρησιμοποιεί το email το οποίο έχετε δώσει, έτσι, για να δημιουργήσει το λογαριασμό. Έχει δεχτεί λοιπόν το λογαριασμό μας και πηγαίνουμε τα επόμενα 3 στάδια, τα οποία είναι τα στάδια τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε το λογαριασμό μας. Ποιο είναι το πρώτο στάδιο? Μπορούμε να βρούμε τους φίλους οι οποίοι υπάρχουν ήδη στο Facebook. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό είτε χρησιμοποιώντας το Yahoo. Εάν έχουμε ένα λογαριασμό με Yahoo, μπορούμε να πατήσουμε εδώ πέρα πατώντας Find Friends, θα μας βρει τους φίλους οι οποίοι υπάρχουν στον κατάλογό μας στο Yahoo. Με το Windows Live Hotmail θα γίνει το ίδιο πράγμα, το Skype ή με κάποιο άλλο email service. Σε αυτή τη φάση τα βήματα που ακολουθούμε είναι απλά, δεν υπάρχει τίποτα, είναι όλα βηματάκια τα οποία μας καθοδηγεί το Yahoo. Εγώ θα κάνω skip για να πάμε στο επόμενο. Μας βγάζει μια προειδοποίηση ότι έτσι δεν θα βρούμε φίλους, έτσι. Πηγαίνουμε παρακάτω. Πάλι προσπαθώντας να βρούμε φίλους, μπορούμε να βάλουμε εδώ πέρα σε ποιο γυμνάσιο λύκειο έχουμε πάει, έχουμε παρακολουθήσει. Έτσι, εγώ θα βάλω πρώτο γυμνάσιο Καλαμαριάς. Συγγνώμη. Βλέπετε εδώ πέρα ότι βάζοντας τον τίτλο σας ανοίγει 2 σελίδες από κάτω. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ήδη μια σελίδα για το πρώτο γυμνάσιο Καλαμαριάς και εγώ μπορώ να επιλέξω ποια από τις 2. Μπορεί να σας βγάλει και παραπάνω. Διαλέγω την πρώτη, έτσι. Μπορούμε να επιλέξουμε ποιο έτος αποφοιτήσαμε. Εγώ αποφοίτησα το 93. College University. Μπορώ να βάλω University. Βάζω το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, το οποίο έχω φοιτήσει και μου βγάζει κατευθείαν Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Πάλι τη χρονιά της αποφοίτησης, η οποία ήταν το 99. Και μπορούμε να επιλέξουμε ακόμα, εάν θέλουμε, και κάποιον employer, έτσι, κάποια εταιρεία στην οποία εργαζόμασταν. learningevolution.gr, save και continue. Το επόμενο κομμάτι είναι να βρούμε κάποιους φίλους μας πάλι. Όλη αυτή τη διαδικασία μας την κάνει το Facebook για να μπορέσουμε να βρούμε φίλους. Έτσι. Ουσιαστικά με τα στοιχεία τα οποία δώσαμε, παίρνει άτομα, βλέπετε, τα οποία είναι από το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας.
οποίους εγώ δεν τους ξέρω αυτούς. Έτσι. Και σου λέει ουσιαστικά σου βρίσκει άτομα τα οποία μπορεί να γνωρίζεις. Οπότε μπορείς να επιλέξεις κάποιους από αυτούς τους οποίους ξέρεις και να τους κάνεις, να τους ζητήσεις να γίνουν φίλοι σου. Λοιπόν, save and continue. Εδώ πέρα είναι ότι πρέπει να βάλετε τη φωτογραφία που θα έχετε στο Facebook. Μπορείτε να κάνετε skip πατώντας εδώ πέρα όπου δεν θα έχετε καμία φωτογραφία στο Facebook. Μπορείτε να κάνετε upload a photo, δηλαδή να ανεβάσετε μια φωτογραφία που έχετε ήδη στον ηλεκτρονικό σας υπολογιστή, ή μπορείτε να πάρετε μια φωτογραφία τώρα χρησιμοποιώντας τη webcam την οποία διαθέτετε. Ας κάνουμε αυτό. Κάνουμε allow, επιτρέπουμε δηλαδή να χρησιμοποιήσει την κάμερά μας, έτσι, και παίρνουμε τη φωτογραφία μας. Ωραία. Άρα λοιπόν, δεν είναι σαν χαζός είμαι, θα ξανακάνω ακόμα μια φωτογραφία, θα πάρω μια άλλη φωτογραφία. Λοιπόν, καλύτερα. Λοιπόν, τώρα λοιπόν έχω σώσει αυτή τη φωτογραφία και την ανεβάζω κατευθείαν στο προφίλ μου στο ίντερνετ, στο Facebook. Και συνεχίζω. Κατευθείαν λοιπόν έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός μου και μπορώ πλέον να τον χρησιμοποιήσω. Για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία της εγγραφής μας πρέπει να επισκεφτούμε το email μας. Ας το κάνουμε και αυτό. Invalid password. Το θέμα είναι να θυμάστε το password που χρησιμοποιείτε. Άρα δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό γιατί δεν θυμάμαι το password τώρα. Θα κάνουμε μια τελευταία προσπάθεια. Όχι. Λοιπόν, πηγαίνοντας στο mail σας απλά θα πατήσετε ένα link το οποίο θα επιβεβαιώσει την εγγραφή σας στο Facebook και η διαδικασία θα έχει ολοκληρωθεί.